Και γεια σας παιδιά, Face Shooter εδώ και σήμερα θα κάνουμε ένα βίντεο το οποίο είναι με Car for Sale. Εγώ σας το είχα πει από την προηγούμενη φορά ότι θα κάνουμε, ξέρω εγώ, το βίντεο με Car for Sale. Ωραία, πώς πάω? Όχι παιδιά, το μόνο που θέλω να πάω είναι στο office μου. Τι είναι αυτό? Πολύς. Τι? Και αστυνομία. Ρε, το game τα σπάει παιδιά, δεν ξέρετε, δεν γίνεται αυτό, Ωραία, πάμε στο car office, τα λέμε εκεί πέρα. Παιδιά, το παιχνίδι με έκλεψε μπρο. Νόμιζα πως εκεί πέρα υπήρχε δρόμος και όμως, ξέρω εγώ, υπήρχε αόρατος τείχος και πήγα και βάρισα πάνω του. Νόμιζα πως εδώ πέρα υπήρχε δρόμος και είναι αλήθεια παιδιά, υπάρχει δρόμος. Τα λέμε στο office, ωραία. Και παιδιά, είμαστε απέναντι το office, πάμε να το φτιάξουμε γιατί το έχω χαλάσει πάρα πολύ γιατί δεν ήξερα τους δρόμους. Μίλα ρε, εγώ σας το είχα πει ότι λέει μίλα ρε. Τι λέει? Σουβλίζω. Α, στροβιλίζω, τι είναι το στροβιλίζω? Δεν καταλαβαίνω, οκ. Αυτό θα είναι το πρώτο μας αμάξι το οποίο παιδιά θα το πουλήσουμε. Ναι. Τι αυτό? Ζωγραφισμένος. Σκορτός, σκορπιός έλεγε, τι έλεγε? Δεν ξέρω παιδιά τι λέει. Πώς το φτιάχνω το αμάξι ρε παιδιά? Το έφτιαξα εγώ τώρα, ξέρω εγώ. Ή εδώ πέρα το φτιάχνω? Α, πας εδώ να το φτιάχνω ρε. Α, εδώ πέρα όντως το φτιάχνω παιδιά. Λίγο το χτύπησα, ρε, αληθή ήθελε. Τώρα μέχρι να γίνει αυτό παιδιά, πεταγούμε μέχρι το office. Ελπίζω να μην μας πατήσουν. Τόσο παιδιά ποιος είναι? Παιδιά είναι ο... Ωρε φίλε, bodyguard είναι αυτός, δεν είναι homeless τελικά. Παιδιά, αυτός είναι αυτός που είχαμε πάρει για εβδομαδιαία νομίζω, δεν θυμάμαι. Παιδιά είναι bodyguarder είναι αυτός, bodyguarder. What? Πω. Αυτό ποιος εμάτιασε? Ωραία φίλε. Ποιος εμάτιασε? Πω. Πήγε δείτε εδώ. Από εκεί που ζούσε αντράκλας έγινε το παιδί. Νομίζω κάπως... Περιμένετε. Ξανά επιστρέφω, περιμένετε, κάνω βλακή. Ωραία, γυρίσαμε. Αυτό που ήθελα εγώ να κάνω, ξέρω εγώ, να φέρω το αμάξι, έγινε μόνο του. Βαρώ κάποιον με αυτό, ξέρω εγώ. Όχι. Πώς μπορώ να πλύνω το αμάξι? Δεν μπορώ. Μήπως μπορεί, ξέρω εγώ, να το καθαρίσει ο Μίτσος? Θα το φωνάζουμε Μίτσο, παιδιά, τον άνθρωπο. Αυτόν εδώ, το φιλαράκο μας. Καλώς ήρθατε στην FZ Cars. Θα ονομάζεσαι Μίτσος. Γιατί είναι έτσι το πρόσωπό μου? Ναι, πώς κατεβαίνω? Ξεχνάω πώς κατεβαίνω, ρε. Δεν σε κάνω πλάκα. Πάμε να πουλήσουμε το πρώτο μας αμάξι. Πώς να το πει, δεν θυμάμαι. Ιστοσελίδα. Γιαλαγιαγιάρας. Ό,τι καλύτερο. Γιαλαγιαγιάρας. Wow. Τιμή εγώ στο πήρα 9.000. Άντε παιδιά, είμαι πολύ φθηνός άνθρωπος. Το πουλάω μόνο 9, όχι εντάξει. Μόνο 2.000. Όχι εντάξει, πλάκα κάνω. 20.000 το πουλήσω.
αναβαθμίσεις, ξέρω εγώ τι είναι. Γραφείο 2. Remove κλίση, τι. Remove κλίσεις. Τι λέει ρε παιδιά, δεν καταλαβαίνω. Παιδιά, δείτε πως περπατάνε τώρα, ξέρω εγώ. Πολύ καλύτερα από το προηγούμενο παιχνίδι, ρε. Μίλα, ρε. Θα πάρω ένα λεπτό. Δεν πουλούν. Πολλούν. Δεν πολλούν. Άντε, αμάν. Όχι, εντάξει, παιδιά, είναι πολύ ακριβώς πιστεύω. Θα το βάλω 15.000. Γιατί δεν βλέπω να το παίρνει κανένας. Ωραία, πάμε υπολογιστή. Στο σελίδα. Έλα, δεν μπορώ να το βάλω. 15.000. Το 15.000. Έλα, καλό μου. Για να δούμε, παιδιά. Τουλάχιστον το πέρα λέει Big Sale. Μεγάλη αγορά. Είναι Δευτέρα, πρώτη μέρα, 10 και 2. Το χτυπάω τα μάξι. Οκ, ναι. Έχουμε δεξιότητες, ξέρω εγώ. Αυτό μπορώ να κάνω χειραψίες. Δεν έχω δεξιότητες. Ωραία, τα λέμε μόλις έρθει κάποιος πελάτης γιατί δεν ξέρω τι να κάνω. Φάτσα του Μιτσάρα. Να έρθει πελάτης γιατί παιδιά έχω χαμηλώσει την τιμή μέχρι τα 13.000. Περιμένω και περιμένω και δεν έρχεται πελάτης. Δεν ξέρω τι γίνεται. Αλλά δεν έρχεται πελάτης. Μήπως σπάσω το... Παπ. Είμαι ο Σούπερμαν, δες. Δεν γίνεται, πρέπει, θα το κάνω. Παιδιά, πελάτης. Έχει περάσει, παιδιά, τόση ώρα. Έχει πελάτης. Oh my god. Άντε ρε. Μίλα ρε. 12. Ωραία, το πουλώ, παιδιά, το πουλώ. Το πούλησα. Το πρώτο μας, παιδιά, αυτοκίνητο δεν είναι διαθέσιμο πια στο Face Cars. Απίστευτο. Παιδιά, πουλήσαμε το πρώτο μας αμάξι. Για πάμε λίγο στη γειτονιά, μήπως βρούμε τίποτα πιο ωραίο. Παιδιά, βρήκα ένα ωραίο αμαξάκι. Ξέρω εγώ, το παίρνω. What the hell? Oh my god, no way, yeah. Τα πάει. Πω. Μαρσάρι. Έχει λίγο, ξέρω εγώ, μηχανή του 1930, αλλά δεν πειράζει, πατάει. Δεν θέλω να το τρακάρω για να πληρώνω πάλι. Εντάξει, δεν το τρακάρω. Κοντά μου πάντως. Πάμε στο office. Τι είναι αυτό πάλι. School λέει. Store. Τι store. Αγοράζεις έπιπλα. Δεν ξέρω. Εγώ αυτή τη στιγμή δεν ξέρω καν τι κάνω, ρε. Πάω από εδώ. Δρόμος φαίνεται και από εδώ. Α, Carpaint, από εδώ είναι όντως. Τέλεια, από εδώ θυμάμαι το δρόμο. Ωραία, πάμε. Στο Φάρελα, Γιώργη. Μόνο εγώ, παιδιά, οδηγάω έτσι, εντάξει. Μην μιλάτε. Που το χτύπησα τώρα, ρε. Ψέματα λέει αυτός. Παιδιά, είμαστε τρομεροί, δεν ξέρετε τι κάνω. Δες εδώ πως το πάρκαρ. Μόνο εγώ, ρε. Όχι ότι άμα το σηκώσει αυτή τη στιγμή θα φύγει μούρι μπροστά, επειδή το έχω ούτε στη μέση δεν το έχω. Τέλος πάντων, το φτιάχνω. Ωραία, φλάς. Τι πρόβλημα έχει, αδερφέ? Το ένα του χέρι σπασμένο. Πότε το έφτιαξες? Α, είσαι μάγκας εσύ. Αυτό το όχημα, παιδιά, πρέπει να πληρωθεί, ξέρω εγώ, σίγουρα 10.000, γιατί θα το βάψω. Και αυτό θα είναι το κυρίως.
Το κυρίως αμάξι που θα πουλήσουμε σήμερα, το πιο ωραίο. Και παγόνα θα βάλω. Κοίταξε. Θα το δουν παιδιά οι άλλοι και θα πάθουν πλάκα. Έχω βάλει turbo μέχρι. Το βάλω και ένα βάψιμο. Τον πάτησα λίγο τώρα, δεν έπαθε τίποτα. Σιγά τι τον έκανα. Ωραία φώτα! Τυφλώθηκα. Αλήθεια τώρα που πήγα. Ωραία, τα λέμε στην επόμενη μέρα. Καληνύχτα Μίτσο. Και παιδιά να υπενθυμίσω ότι πρέπει να το φτιάξουμε πάλι το πρωί γιατί το χτύπησα τώρα στο δρόμο. Αυτό που έκανα εδώ. Χτύπησα ένα μάξι γιατί μου ήρθε ένας μπάρμπας και με χτύπησε. Τα λέμε, καληνύχτα παιδιά. Καληνύχτα Μιτσάρα μου! Έχεις δει καλύτερο τροχόσπιτο από αυτό που έχω εδώ? Αυτό δεν ξέρω τι είναι. Γκράφιτι είναι, αλλά ξέρω εγώ. Ύπνος, κλείσε, ύπνος. Τι λέει? Όχι ρε φίλε. Πλην 2.000 να πω. Τέλος πάντων. Επόμενη μέρα. Ωραία παιδιά, πρωί. Όπα. Τι λέω? Έριξα στα σκουπίδια. Τα κάνει ο Μπάμπης. Μπαμπάρας. Ποιος Μπάμπης ρε, τι λέω? Ο Μίτσος. Μπερδεύομαι. Ωραίο Μιτσάρας παιδιά, δείτε εδώ τι ωραίος. Μιτσάρα όρεμησε, είδε πλένεις και στα μάξι. Δεν μπορώ να τον αναβαθμίσω, ξέρω εγώ. Τότε πάνω τι είναι? Κάνω αυτό έπρεπε. Δεν καταλαβαίνω. Ωραία, πάω να φτιάξω ξανά το αμάξι. Παίζω να μην τρακάρω στο δρόμο. Έτσι εδώ με την όψη θα το πάω γιατί είμαι τόσο μάγκας. Όχι, πες μου, υπάρχει πιο μάγκας από μένα. Που τα έχω τρακάρει όλα εδώ μέσα, δεν έχω αφήσει τίποτα. Δες εδώ παιδιά, ποιος είμαι ρε? Αμάν. 43 ευρώ έκανε. Έτοιμο είναι από τώρα. Μπες και βγες. Δες παιδιά. Δες παιδιά τι είπα. Δείτε παιδιά. Είδατε εγώ στο αυτός είναι ο λεγόμενος. What the hell? Σου μου βαρέσει εσένα αγόρι μου. Μαρκούδα πάλεψες. Τέλος πάντων, ξέρω εγώ. Ο λεγόμενος Γιωργάκης και όλος που ήταν από δίπλα, κορίτσι ή αγόρι είναι, δεν θυμάμαι. Γεωργιαγίνο, ξέρω εγώ. Δεν θυμάμαι τι είναι. Αυτή τη φορά θα κοιτάξω το δρόμο, γιατί με την πρώτη το καλύτερο παρκάρισμα στη ζωή μου έκανα. Εντάξει. Δίδυμα είστε εσύ με τον άλλο που άριξε με την ρακούδα. Εσύ πάλι με καρχαρία, αγόρι μου. Ξαμίλησε. Εξομάλυνση, τι λέω ρε. Μετάλλωση. Βερνίκι, λάβα. Και 1500 ευρώ, παιδιά, τι αμαξάρα έχω φτιάξει. Έχει λίγες σκουριές πάνω, αλλά βρωμιές είναι, τι είναι. Το πάμε να του βάλουμε και βενζίνη, παιδιά, δείτε εγώ πόσο τέλειος είμαι, παιδιά. Κοιτάμε το δρόμο γιατί δεν θέλουμε να πάμε να ψοφήσουμε. Εκτός και αν τα πάμε γκάζια. Πάει τάπα ρε. Δείτε παιδιά ποιος είδε 100. Αμαξάρι είναι. Προλαβαίνω να μπω εδώ μέσα. Του βάλουμε και βενζίνη. Εντάξει ρε. Συγγνώμη κιόλας. Πήγα να πάω εδώ πέρα και βγήκε. Τι έγινε εδώ? Συγγνώμη παιδί φίλε, μπορεί να έχω τόσο βολίδα αμάξια. Μιλάω με τη βενζίνη αυτή τη στιγμή, να ξέρετε. Φιουλνός. Πώς βάζει ρε? Ωραία.
Έβαλα και καύσιμο. Πάμε να το πλύνουμε. Χωρίς το τρεκάρο. Δηλαδή, παιδιά, τη βιντεάρα έχω φτιάξει. Έχει πάει 16 λεπτά, 15 ξέρω εγώ. Και μετά παραπονιά στην τάξη, έχετε δίκιο. Πάμε να το πλύνουμε. Να μπω κι εγώ εδώ μέσα να κάνω μπάνιο. Άι. Παιδιά, δείτε τι ωραίο γελιστερό είναι. Το αμάξι της ημέρας. Απίστευτο, παιδιά. Αυτό το πουλάω σίγουρα 15.000. Δεν πατάει φρένο, ρε. Δεν έχει φρένο. Όχι, εντάξει, έχει. Και βγαίνουμε. Ωραίο. Ξέρω, πολύ ωραίο το αμάξι, ρε. Πάμε να το βάλουμε για πώληση. Και φυσικά, παιδιά, θα τα πούμε σε άλλο βίντεο και όχι σε αυτό. Το αμάξι θα πουληθεί σίγουρα για 15.000. Και παιδιά, αφήνω εδώ πέρα το βίντεο. Άμα θέλετε να δείτε και part 2 με αυτή την καριέρα, ξέρω εγώ, που κάνουμε, τρίτη είναι στο παιχνίδι, λέω εγώ. Ωραία, ξέρω εγώ. Αυτά τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Και μην ξεχάσεις να κάνεις like και subscribe. Bye bye. Το πατάω.